Είμαι στον ΑΣ αρκετά χρόνια. Παρόλο που έπαιξα ποδόσφαιρο, κατέληξα στον Υβροστίβο. Και σήμερα νιώθω μεγάλη χαρά που είμαι σε έναν ομό, ο οποίος ανέκαθεν ο νομός Καβάλας μας έχει αγκαλιάσει και ιδιαίτερα τον ΑΣ ΠΑΟΚ. Γιατί θεωρώ ότι όποτε έρχομαι στην Καβάλα, νιώθω όχι απλώς ΠΑΟΞής, αλλά πολύ περήφανος, γιατί το μεγάλο ποσοστό, το 99% είναι μόνο ΠΑΟΚ. Και αυτό είναι μεγάλη μας τιμή, γι' αυτό και διαλέξαμε αυτή την πόλη να κάνουμε μία από τις μεγαλύτερες διοργανώσεις που γίνονται εκτός Αθηνών. Πρέπει να το καταλάβουν εδώ οι δημότες της Καβάλας, ότι είναι μεγάλη τιμή για την Καβάλα και ειδικά για τους ανθρώπους, για τον αντιδήμαρχο και την υπεύθυνη αθλητισμού. Αυτοί οι αγώνες που θα γίνουν στην Καβάλα. Θεωρώ ότι τα 24 Αλεξάνδρεια, όπως γνωρίζετε, δύο κουβέντες θα σας πω και από εκεί πέρα θα απευθυνθεί ο έφορας που θα σας πει δύο πράγματα, οι εφόροι μάλλον, και οι δύο αθλητές μας. Θέλω να σας πω ότι αυτή η διοργάνωση είναι τόσο μεγάλη που χρόνια την έκανε ο Δήμος Θεσσαλονίκης. Θεωρώντας ότι ο ΠΑΟΚ στο Κολύμπι ποτέ δεν είχε μια τέτοια μεγάλη διοργάνωση, γι' αυτό και εδώ και 3 χρόνια έχουμε αναλάβει εμείς αυτή τη μεγάλη διοργάνωση, την οποία την κάνουμε στη Θεσσαλονίκη. Θεωρώντας ότι μόνο η Θεσσαλονίκη δεν αργεί αυτή τη διοργάνωση, φέτος επιλέξαμε την πόλη της Καβάλας. Αυτά έχω να πω. Ακόμα μια φορά θέλω να ευχαριστήσω τον Αντιδήμαρχο, την υπεύθυνη αθλητισμό, την κυρία Πρόεδρο και όλους εσάς παιδιά που είστε σήμερα εδώ και προβάλλετε αυτή την προσπάθεια που έχει ανάγκη και αυτά που είπε η κυρία Πρόεδρος, ανάγκη ο νόμος Καβάλας.